Είμαι ο Αντώνης και παίζω πλήκτρα στους Just a Pinch of Glory. Με τους Just a Pinch of Glory παίζουμε progressive rock. Στα πλήκτρα χρησιμοποιώ κυρίως ήχους Hammond, όπου ή θα έχουν το ρόλο της ρυθμικής κιθάρας, δηλαδή μπορεί κάποιος να μην ξεχωρίσει ότι είναι πλήκτρα, μπορεί να νομίζει ότι απλά υπάρχει μια δεύτερη κιθάρα και παίζει και κρατάει ας πούμε πλάτες, αλλά μπορεί να μην το καταλαβαίνει 100%, αλλά ταυτόχρονα αυτό δημιουργεί και ένα δικό του ήχο, οπότε φτιάχνει και τον ήχο της μπάντας και δεν αποτελεί μια μπάντα που έχει δύο κιθάρες, βγάζει ένα δικό του ηχόχρωμα το Hammond. Έχει ενδιαφέρον για μένα ότι όταν έρχεται μια ιδέα στην πρόβα, που μπορεί να την ξεκινήσει ο κιθαρίστας, ο μπασίστας, ακόμα και ο ντράμερ, ο καθένας το αντιλαμβάνεται με τον δικό του τρόπο. Οπότε έτσι και εγώ ξεκινάω και βάζω πράγματα τα οποία μπορεί να πάνε αυτή την ιδέα κάπου αλλού. Κάπου αλλού από αυτό που φανταζόταν αυτός που έχει φέρει την ιδέα ότι θα μπορούσε να πάει. Μας άρεσε πάρα πολύ η ιδέα να βάλουμε φωνητικά στα κομμάτια μας. Έχουμε τη Lilian που είναι lead vocals και μας αρέσει πάρα πολύ να κάνουμε backing vocals οι υπόλοιποι και να χτίζουμε κάποιες συγχορδίες και να δημιουργούμε είτε υποστήριξη είτε να βγαίνουμε και μπροστά πολλές φορές. Θεωρώ ότι δίνουν μια άλλη διάσταση στο στίχο και τον υποστηρίζουν με ένα ιδιαίτερο τρόπο. Καταρχήν να πω ότι περνάω πάρα πολύ ωραία στην μπάντα. Περνάμε πάρα πολύ ωραία στις πρόβες. Υπάρχει... Ενώ τα μέλη έχουν κάπως διαφορετικά ακούσματα, όλοι κάπου συναντιόμαστε και βγαίνει κάτι πολύ ενδιαφέρον από αυτή τη φάση. Είναι σίγουρα πολύ fun to play αυτό που γίνεται με την μπάντα και οι ιδέες έτσι όπως έρχονται από τον έναν και τον άλλον και το κομμάτι όπως ξεκινάει και όπως καταλήγει και τα φωνητικά. Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ είναι ότι στην μπάντα δεν φέρνει κάποιος ένα κομμάτι ολοκληρωμένο και πάμε να το παίξουμε. Είναι ότι κάποιος απλά φέρνει μια ιδέα προκειμένου να πυροδοτήσει λίγο τη φαντασία του κάθε μέλους ώστε να ξεκινήσει και να γίνει μια πιο δημιουργική διαδικασία που ευτυχώς συνήθως καταλήγει σε κάτι πάρα πολύ καλό, σε κάτι τουλάχιστον που ικανοποιεί εμάς. Πραγματικά ακούω πολύ διάσημες progressive μπάντες οι οποίες με δυσκολεύουν στην ακρόαση. Αλλά αυτό που κάνουμε εμείς δεν με δυσκολεύει ούτε εκείνη τη στιγμή, ούτε και όταν ακούω μετά το άλλο αποτέλεσμα, το τελικό. Και οι γνώμες που παίρνω από το στενό μου κύκλο είναι αυτές, ότι δεν προβληματίζουν αν εμείς εκείνη τη στιγμή παίζουμε 7-8 ή 5-8, είναι ότι καταλαβαίνουν κάτι από αυτή την ιστορία που πάμε να τους πούμε. Δηλαδή και εμείς όταν το κάνουμε, δεν το κάνουμε επιτυδευμένα ότι εντάξει τώρα παίζουμε 4 τέταρτα, πάμε να το γυρίσουμε σε 7-8 για να το κάνουμε έτσι πιο... να φανεί κάπως. Το κάνουμε καθαρά επειδή εξυπηρετεί το κομμάτι. Δηλαδή κάποιος είναι σε μια σύγχυση και λέμε ότι ναι, το κομμάτι πρέπει να αλλάξει, όχι απλά να αλλάξει συγχορδία, πρέπει να αλλάξει μέτρο. Και δεν παίζουμε πράγματα επιτυδευμένα απλά για επίδειξη. Το κάνουμε καθαρά για να εξυπηρετήσουμε το σκοπό του κομματιού. Αυτά που λένε οι στίχοι, πολλές φορές επικεντρωνόμαστε στους στίχους, οπότε εκεί προσαρμόζουμε και την ένταση και το παίξιμό μας και το ύφος μας.
Εγώ στίχους δεν γράφω. Τέλος. Μπορεί και να γράψω όμως. Θα γράψω ένα hit άμα είναι.